να κάνω μια συνέλευση μετά τη συζήτηση με την κοινωνική ψάχνουμε στο τριώνυμο της Ειρήνης της Σημαντίας. Θα συζητήσουμε για θέματα που αφορά όλες τις συνδικαλιστικές οργανώσεις και όλες τις παρουσίες μας σε αυτές και τις υπόλοιπες συζητήσεις που είχαμε άλλους συνεργάτες αγρότες στο προηγούμενο διάστημα. Θα συνεργάσουμε μετά τη συζήτηση για αυτά. Θα συζητήσουμε θέματα που αφορούν λίγο την οργάνωση του συλλόγου μας, αλλά και το πώς θα κινηθούμε στο επόμενο διάστημα. Και θα κάνουμε ένα πλάνο για το τι είναι αυτό που θα πρέπει να διεκδικήσουμε οι αγρότες από εδώ και μπρος. Μιας και έχει δημιουργηθεί μια κατάσταση, στη γεωργία την γνωρίζουμε, την βιώνουμε όλοι, πώς θα πρέπει να κινηθούμε και τι να διεκδικήσουμε πάνω σε αυτό, έτσι ώστε να έχουμε μια καλύτερη προοπτική επιβίωση τουλάχιστον. Για περισσότερα πράγματα δεν μπορούμε να καταφέρουμε, τουλάχιστον να επιβιώσουμε στην καλλιέργειά μας, στο επάγγελμα που διαλέξαμε. Δεν θα επιταθούμε σε αυτά τα θέματα τώρα, γιατί πρέπει να ξεκινήσουμε με τη συζήτηση που έχουμε με τις προσώπους των τριών υποκειστηρίων, να κάνουμε μια συζήτηση για το μέλλον της αγροτοκαλλιέργειας και για το πώς θα πετύχουμε καλύτερο οικονομικό αποτέλεσμα σε αυτή την καλλιέργεια. Φοβούμενοι ότι αν δεν πάρουμε γρήγορα αποφάσεις και στροφή στον τρόπο της καλλιέργειας, θα φύγουμε εκτός του δωματιού και δεν θα το πάρουμε χαμπάρι. Και εμείς και οι επιχειρήσεις αυτές που είναι πρωτοπόρες στην Μαθία. Μαζί με άλλες αγροτικές οργανώσεις, όπως και η βιομηχανία ζάχαρης ή και τα συντηρητικά εργοστάσια για το φρούτο. Θα πρέπει να έχουμε στο νου μας ότι τώρα δημιουργούνται νέα εργαλεία γύρω από αυτό. Όπως είναι το Εθνικό Κέντρο Βάβακος, η Ένωση των Υποκειστών, η Διαπαγγελματική Διακλαδική Οργάνωση Βάβακος και οι προσπάθειες που γίνονται έτσι ώστε να πιστούμε και να κατανοήσουμε οι αγρότες ποιο είναι το συμφέρον μας. Με αφορμή και τον νόμο που περιμένουμε από πέρα σήμερα γύρω από τις ομάδες παραγωγών και τις συλλογικές οργανώσεις των αγρότων. Να μην κάνουμε άλλα πράγματα για εισήγηση και να μην τρώμε χρόνο και να πάμε απευθείας σε αυτόν τον Παναγιώτη που θα προχωρήσει τη συζήτηση. Λοιπόν, αυτή η συζήτηση σήμερα με τους εκπροσώπους των τριών υποκειστηρίων που δραστηριοποιούνται στα όρια του Δήμου μας. Αυτούς είχαμε μετά από λαϊκή απέτηση, μετά από απέτηση δική σας, να τους καλέσουμε για να ανοίξουμε μια κουβέντα. Από εκεί και πέρα, πρέπει όλα να ξέρετε, φυσικά ότι γίνεται πρώτη φορά κάτι τέτοιο. Η επιτυχία του σημερινού μας ανοίγει δρόμος να κάνουμε κι άλλα. Να συγκεντρωθούμε πάλι πριν το μάσημα του Βαβακιού, να καλέσουμε συνεταιριστές της Στεροζάκινα για όλα τα προϊόντα να έχουμε παρόμοιους καλεσμένους. Η επιτυχία του σημερινού είναι πολύ σημαντική, αυτό να το ξέρετε. Λοιπόν, εγώ ήθελα να πω δύο πράγματα. Ότι δεν αμφισβητεί κανένας ότι αυτή τη στιγμή στην κατάσταση που βρίσκεται η χώρα η χρηματοπιστωτική μας δυνατότητα είναι πολύ μικρή. Μπορώ να το πω καθαρά ότι συνεχίζουμε να καλλιεργούμε Βαβάκι γιατί κάποια οικοκυστήρια μας έχουν βοηθήσει σε αυτό. Αλλά θα πρέπει επιτέλους να πάψουμε να τους βλέπουμε σαν ανταγωνιστές ή αυτοί εμάς ή εμείς αυτούς. Θα πρέπει από εδώ και πέρα να τους βλέπουμε σαν συνεργάτες και εμείς αυτούς και αυτοί εμάς. Αλλιώς δεν πρόκειται να πάμε μπροστά. Αυτά. Αν θέλετε κάτι. Πώς πήγε γενικά η αγροτοκαλλιέργεια την προηγούμενη χρονιά και από επιδόσεις και από αποδόσεις αλλά και από ειδικά χαρακτηριστικά. Τρία πράγματα που καθορίζουν άμεσα το τι βάζουμε στην τσέπη μας. Αν μπορούμε να βελτιώσουμε κάτι από αυτό, θα βελτιώσουμε άμεσα το εισόδημα που έρχεται στην τσέπη μας και την βιωσιμότητα των επιχειρήσεων της περιοχής μας. Και με αφορμή τώρα, μια και κάτι του Αντώνη που γιορτάζει όλα σήμερα, πέντε λόγια γύρω από αυτό και ας προχωρήσουν οι υπόλοιποι. Ναι. Αντώνης Μητσιούδης, νομίζω και μόλις τους μπορούν να παρουσιαστούν, δεν υπάρχει λόγος, τους γνωρίζετε, είναι συνεργάτης μας. Λοιπόν, καλησπέρα. Χρόνια πολλά σε γιορτάζοντας, ένα συμπαθούς είμαι και εγώ. Ήθελα να μεταφέρω τα χαιρετίσματα του Νίκου Καραγιώργου από τη μεριά των οικοκυστηρίων Μαθίας, που λόγω ανηρημένων επαγγελματικών υποχρεώσεων δεν μπορούσε να παραστεί σήμερα. Γι' αυτό και ήρθα εγώ στη θέση του εκπροσωπώντας τα οικοκυστήρια. Αλλά μια και υπάρχουν εδώ συνάδελφοι του Νίκου του Καραγιώργου από την εταιρεία της Εκοβέλ και το οικοκυστήριο του Νίκου του Σουτζόγου, καλό θα ήταν να πάρουν αυτοί εξ αρχής το λόγο στους ιδιοκτήτες και αν χρειαστεί εγώ στην πορεία να παρέμβω
ή οποιαδήποτε ερώτηση έχετε να κάνετε και μπορώ να βοηθήσω να απαντήσω, να το κάνω ευχαριστώ. Καλησπέρα, χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους. Είμαι ο Κουρσάλης ο Βασίλης, χαιρόμαστε για την πρόσκληση. Πραγματικά αυτό είναι μια καλή πορεία, βαδίζουμε προς μια καλή πορεία. Καλό είναι να συζητάμε μεταξύ μας. Δεν νομίζω ότι έχουμε να πούμε πολλά αυτή τη στιγμή. Αυτό το βασικό πράγμα που πρέπει να κινηθεί η συζήτηση είναι η ποιότητα του βαμβακιού. Είμαστε μια αλυσίδα, είμαστε δίπλα-δίπλα, όχι απέναντι. Πηγαίνοντας εσείς καλά, πηγαίνουμε κι εμείς. Όλοι θέλουμε την διατήρηση, αν όχι και την ανάπτυξη του βαμβακιού σε στρέμματα και σε αποδόσεις και σε όλα. Ό,τι αντίκτυπο έχει σε εμάς, έχει και σε εσάς. Κερδίζοντας εμείς, κερδίζετε εσείς. Αυτό ήθελα να πω. Και όσον αφορά την πορεία των επόμενων ετών, πιστεύω ότι ίσως η χρονιά η φετινή να ήταν δύσκολη, αλλά για μας τουλάχιστον, και εφόσον ήταν για μας, ήταν και για εσάς. Αλλά ευελπιστώ και πιστεύω ότι τις επόμενες χρονιές ίσως είναι καλύτερη. Εμείς τουλάχιστον, σαν επιχειρήσεις, και μιλάω και για τις τρεις επιχειρήσεις, σε αυτό ελπίζουμε, για να διατηρηθεί η καλλιέργεια. Καλησπέρα, είμαι ο Σάκης Κουστάλης. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Τη δεχτήκαμε με χαρά αυτή την πρόσκληση, γιατί είμαστε και εμείς θετικοί στο να γίνονται τέτοιες συγκεντρώσεις, ώστε να πάει μπροστά το προϊόν. Με αυτές του είδους τις συγκεντρώσεις μπορούμε να αναπτύξουμε και πάρα πολύ το βαμβάκι, αυτό που ήρθαμε για να κάνουμε αυτό εδώ. Θα ήθελα όλους σας θεωρώ συνεργάτες, πολλούς από εσάς σας γνωρίζω και προσωπικά. Θα ήθελα να πω ότι μόνο με την συνεργασία θα γίνει αυτό. Η ποιότητα του βαμβακιού θα πρέπει να γίνει πολύ καλύτερη για να μπορέσουν να διατηρηθούν και εσείς η παραγωγή και τα κοκκιστήρια της περιοχής. Όπως είπε και ο Βασίλης, είμαστε μια αλυσίδα, δίπλα-δίπλα θα προχωρήσουμε, μαζί θα απαντήσουμε στην ανάπτυξη αυτού του προϊόντος και στην διατήρησή του και θεωρώ πως μπορούμε να τα καταφέρουμε. Αυτά. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο Γιώργος Σουτζόγλου, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Και εγώ δεν θέλω να επεκταθώ. Νομίζω ότι τουλάχιστον στο θέμα της ποιότητας του βαμβακιού και της επιβίωσης του κλάδου, γιατί πλέον έχει αναφθεί και σε θέμα επιβίωσης, όταν βλέπεις, ας πούμε, τα σιτηρά με πολύ χαμηλές τιμές να κερδίζουν έδαφος εις βάρος του βαμβακιού, πλέον τίθεται θέμα επιβίωσης. Τουλάχιστον στο θέμα της ποιότητας του βαμβακιού, θεωρώ ότι με τους συναδέλφους μου εδώ πέρα υπάρχει σύγκρια. Από ό,τι γνωρίζετε, έχει δημιουργηθεί η Διαπαγγελματική Ένωση Βαμβακός. Χθες, μάλιστα, υπήρχε και μια συγκέντρωση στα Τρίκαλα Ημαθίας, κατά στην οποία ο κύριος Νταράου, από το Εθνικό Κέντρο Ταξινόμησης, και ο κύριος Νταούτας, κάναμε μια πρώτη ενημέρωση για τους παραγωγούς. Δεν ήμουν παρόν, δεν ξέρω γιατί συζητήσαμε, αλλά αφού και έχω υπόψη μου, κυρίως συζητήσαμε για ομάδες παραγωγών και για περισσότερο τεχνικά θέματα πάνω στο βαμβάκι. Εμείς ως λογιστές δεν είμαστε αρμόδιοι, θεωρώ, για να σας αναλύσουμε τεχνικά θέματα. Θεωρώ ότι περισσότεροι από εσάς έχετε τη τεχνογνωσία της καλλιέργειας. Σε ό,τι μας αφορά, το βασικότερό μας θέμα είναι η ποιότητα του συσπόρου βαμβακιού κατά τη συλλογή. Και έρχομαι στην πρώτη κουβέντα που είπε ο κ. Παναγιώτης στην αρχή, ότι θα πρέπει παραγωγοί και οικοκυστές να θεωρούμε ένας τον άλλον συνεργάτες. Ο κάθε παραγωγός, σε όποιο οικοκυστήριο και να πηγαίνει, να το εμπιστεύεται, να κάθεται εκεί, να συλλέγει ένα σωστό προϊόν, ένα ξερό προϊόν, και από εκεί και πέρα, κάνοντας αυτό το πρώτο βήμα, θεωρώ ότι όλα τα άλλα σιγά σιγά θα τα πετύχουμε. Τρελά. Θα πρέπει από κάπου όμως να ξεκινήσει. Ίσως αυτό σήμερα είναι το πρώτο βήμα. Αν έχει κάποιος κάποια ερώτηση να κάνει.
σημερινή εκδήλωση θα αποτελεί θεμέλιο για τη συνεργασία που θέλουμε να χτίσουμε ως παραγωγή με τους μεταποιητές. Θα σου ρωτήσουμε τώρα μια εικόνα για το πώς πήγε ποιοτικά και ποσοτικά η περσινή χρονιά, γιατί είναι καθοριστικό να γνωρίζουμε τι είναι αυτό που καθόρισε την τιμή μας και τι είναι αυτό που θα τη βελτιώσει. Και με την ευκαιρία να μας δώσετε μια εικόνα πώς πήγε φέτος το Βαβάκι και πώς μπορούμε να αλλάξουμε την ποιότητα. Μπορώ να πω ότι η φετινή χρονιά δεν ήταν από τις καλές χρονιές. Σε ποιότητα και σε απόδοση. Πολλοί παράγοντες που έφεραν αυτό εδώ το αποτέλεσμα, που εντάξει, οι περισσότεροι τους γνωρίζουμε, δεν είναι ανάγκη να τους αναπτύξουμε εδώ. Μπορούμε όμως... Ναι. Π.χ. Η μη σωστή αποφύλωση, η οποία δεν κατάφερε να είναι καλή, ώστε να μπορέσει το Βαβάκι να υπάρχει μεγαλύτερη απόδοση. Οι καιρικές συνθήκες, οι οποίες και αυτές βοήθησαν στη μη απόδοση σωστή του προϊόντος. Η συγκομιδή, η οποία πολλές φορές δεν γινόταν με καιρικές συνθήκες σωστές, οι οποίες πολλές φορές μαζευόταν με υγρασία και πολλά άλλα διάφορα που συντέλεσαν στο να μην είναι αποδοτική αυτή η χρονιά και να μην είναι ποιοτικό το Βαβάκι. Ποιος το δημιούργησε αυτό το πρόβλημα? Όχι έτσι, κύριε. Ένας σας ζητάει. Όχι έτσι. Γιώργο, θα συμπληρώσει κάτι πάνω σε αυτό. Γενικά, πώς πήγαν οι αποδόσεις από πλευράς απόδοσης. Θέλω να κάνει ερώτηση, να δώσει τώρα το πρόβλημα στον Κώστα για να κρυφθεί μια σειρά. Κώστα. Να συμπληρώσω εγώ, τουλάχιστον σε ό,τι με αφορά ως εκπαιδευτική μονάδα, ότι τις πρώτες ημέρες της συγκομιδής εμείς προβληματιστήκαμε και ψάξαμε πάρα πολύ να βρούμε το τι έφταιγε στο ότι βλέπαμε ότι οι αποδόσεις και τα τεχνικά χαρακτηριστικά όμως δεν ήταν καλά ή δεν ήταν αυτά που ήταν τα τελευταία 10 τουλάχιστον χρόνια. Δηλαδή παίζαμε με αρνητικό ρεκόρ απόδοσης, όταν σε άλλες περιοχές συνέβαινε ακριβώς το αντίθετο. Χωρίς να είμαι 100% σίγουρος, κατέληξα σε 2-3 βασικούς παράγοντες. Ένας που δεν μπορώ να το ξέρω ακόμα τώρα, όταν βγουν τα αποτελέσματα του κέντρου ταξινόμησης, πιθανόν να το γνωρίζω με απόλυτη σιγουριά. Ίσως είναι οι ποικιλίες που χρησιμοποιούνται ή κάποιες ποικιλίες, αλλά δεν θέλω να το πάρετε να το δέσετε αυτό, γιατί δεν ξέρω αν ισχύει 100%. Ένα σίγουρο είναι το υγρό σύσπορο. Σύσπορο που ερχόταν στο εργοστάσιο με απαγορευτικές υγρασίες για τον οποιοδήποτε λόγο. Και ένας ακόμα λόγος ήταν τουλάχιστον στην αρχή η λεγόμενη παραβίαση των χωραφιών. Κάτι το οποίο, δηλαδή τα χωράφια μαζευόντουσαν ενώ ήταν άγκουρα τα βαμβάκια, να το πω έτσι. Κάτι το οποίο φαινόταν και στην απόδοση και στην πολύ υψηλή υγρασία του σπόρου, που ο σπόρος όταν ένα σύσπορο βαμβάκι έρχεται στο κοκκιστήριο δεν νοείται να είναι υγρός, είναι ξερός, άσχετα αν το βαμβάκι είναι υγρό. Όταν είναι υγρός και σπόρος, από την προσωπική μου εμπειρία σημαίνει ότι δεν είναι έτοιμο το βαμβάκι για να συλληφθεί. Και αυτό αντικατοπτριζόταν και στα τεχνικά χαρακτηριστικά. Δηλαδή δεν βγάζαμε ποιοτικό βαμβάκι, το οποίο δεν ήταν κλώσιμο και δεν πήγαινε εύκολα στους πελάτες μας. Εμείς ως κοκκιστήριο είχαμε ένα μέσο όρο παραγωγής στις υγρασίες 26-27. 26-27 σημαίνει καταστροφή. Φαντάζομαι και τα άλλα υποκρισία έγιναν κάτι αντίστοιχο. Και να σας πω ειδικά ότι σε άλλες περιοχές, ξεκινώντας από την Κομοτηνή και παίρνοντας όλο και τον άξονα μέχρι το δυτικό, στα υποκρισία του Μελιορίδη, στα υποκρισία της Πέλλας, του Παυλίδη, οι παραπατές αγγίζαν το μέσο όρο υγρασίας 15-16. Υπάρχει ένα τεράστιο χάσμα στη συλλογή. Αυτό απαντάται και στο ερώτημα του Γιώργου κατά πόσο στα ιδιωτικά χαρακτηριστικά έπαιξε ρόλο η υγρασία. Είναι βέβαιο ότι έπαιξε ρόλο η υγρασία. Και να σκεφτείτε ότι φέτος ήταν μια χρονιά όπου η καλλιέργεια δεν χτυπήθηκε από το σκουλί. Το σκουλί έφυγε πολύ εύκολα, δηλαδή δεν ανοίγησε τα ποιοτικά χαρακτηριστικά του βαμβακιού στο σύσπορο. Αυτό ήθελα σε μια παρένθεση
για να βλέπουν και τα πράγματα του τόνου κάτους και να μην έτσι λέμε γενικότητας. Και συγγνώμη να συμπληρώσω και κάτι ακόμα για να καταλάβετε το τι σημαίνει η εργασία. Να φανταστείτε ότι το σύσπορο βαμβάκι πριν πέσει στην εγκοκιστική μηχανή, άσχετα με το μοντέλο της μηχανής που έχει ο καθένας, χοντρικά θα μιλήσω, πρέπει να έχει υγρασία περίπου στο 6%. Για να καταλάβετε το τι ξύλανση πρέπει να γίνει και το πώς η υγρασία επηρεάζει και το κόστος και τη λειτουργία του εγκοκιστηρίου. Πάνω σε αυτό ήθελα να συμπληρώσω. Ενδεικτικά θα σας πω κάποια νούμερα για μέσο όρο εγκοκιστηρίων, περίπου των δικών μας. Όταν ημερήσια απόδοση του εγκοκιστηρίου είναι περίπου στους 500 τόνους εκκόκκισης την ημέρα, το 24ωρο, με υγρασία πάνω από 20% που είπε ο Αντώνης, 25%, αυτός ο μέσος όρος πέφτει γύρω στα 350. Καταλαβαίνετε πόσο ανεβαίνει το κοστολόγιο για τις επιχειρήσεις. Με αποτέλεσμα και να έχει αντίκτυπο και στην τιμή που θα πάρει ο παραγωγός. Ευχαριστώ. Αν κλείσαμε αυτό...